λιγότερο που μπορώ να κάνω. Στο τέλος του βίντεο θα μάθετε τι πρέπει να κάνετε για να κερδίσετε και εσείς ένα PlayStation 5. Ας πάμε στο αρνητικό τώρα όμως. Όσοι ξέρετε, τη Δευτέρα έγινε ένας πόλεμος στο live μου. Ξεκίνησε ως μία ληστεία. Και ήταν ο Σατάμο εσωτερικός, εγώ εξωτερικός. Και οι μπάτσοι σκότωσαν τον Σατάμο. Δεν λέω περισσότερα. Ο Σατάμο Ριοσάκη που ξέρατε, παιδιά, πάει. Η αστυνομία το πλήρωσε πολύ ακριβά και θα συνεχίζει να το πληρώνει καθημερινά, πιστέψτε με. Πάμε στο chat όλοι να ρίπ για τον Σατάμο Ριοσάκη. Πήραμε την εκδίκηση, φώναξα τους πάντες, κυριολεκτικά τους πάντες, όλη την πόλη σχεδόν και με βοήθησαν. Get diverse supply sources. Πιλότες είσαι. Έλα, λοιπόν, ωραία, ήρθε ο ξάδερφος του Ριώση. Το υποψήφιο Τσιράκι είναι ο ξάδερφος του Ριοσάκη. Ναι. Πού θα τη συναντηθούμε, εγώ το με στο αεροπλάνο είμαι, τώρα θα φτάσουμε σε λιγάκι. Το αεροπλάνο είναι ωραία, θα έρθω στο αεροδρόμιο. Εδώ, χωριό! Εδώ! Καλησπέρα, πιλότε. Έλα, αφεντικό. Τι γίνεται? Καλησπέρα. Τι κάνετε? Ποιος είστε εσείς, κύριε? Καλησπέρα, γιατί είσαι μες στα αίματα? Γιατί ήρθα μόλις από μια άλλη πόλη. Είμαι ο ξάδερφος του Ριοσάκη. Ριοσάκη είσαι? Ναι. Μες στα αίματα είσαι ξάδερφε του Ριοσάκη, τι στο καλό. Πες μου τι έχει γίνει, γιατί είμαι ο πιλότος μου. Εξηγήσω στην πορεία τι έχει γίνει. Καταρχήν πες μου το όνομά σου σένα, ξάδερφε του Ριοσάκη. Εμένα με λένε και εμένα Σατάμου, αλλά Μπριοσάκη με λένε. Σε λένε Σατάμου Μπριοσάκη? Τι Μπριοσάκη εμένα. Το παιδί δεν πάει κάτω. Πω και του μοιάζεις πολύ του Ριοσάκη, Μπριοσάκη. Εσύ, κύριε Καράφλα, ποιος είστε καταρχάς? Θα τα μάθεις όλα στην πορεία. Έλα που δεν ξέρεις, δεν σου έχει πει τίποτα ο ξάδερφός σου? Μου έχει πει μήπως είσαι πληρωμένος δολοφόνος? Ο Hitman, πληρωμένος δολοφόνος, ναι, αλλά πληρωμένος μόνο για το καλό της πόλης. Εσύ αυτό που θα κάνεις είναι να μ' ακούς, τίποτα άλλο. Θα σε πληρώνω πολύ καλά, αλλά ό,τι σου πω θα το κάνεις. Επίσης μπορείς να μου δώσεις μια ταυτότητα? Πάρτε. Σατάμο Μπριοσάκη. Δικό, να σου πω λίγο. Ιδιαιτερός, οκ. Ήρθε ώρα να επενδύσει κάπου καλά τα λεφτά. Τώρα, αν είχα τα λεφτά, εγώ τι θα έκανα. Μαγαζάκι τι παίζει? Όχι. Αμαξάκι. Κι άλλο? Ναι. Είναι πιο γρήγορα από την Μπουκάτι? Γι' αυτό πετάει, δεν είναι καν γρήγορα. Πόσο πατάει δηλαδή? Όχι, πετάει, όχι πατάει, πετάει στον αέρα. Εκείνο εσύ είναι υπτάμενο αμάξι. Ναι. Δουλεύεις? Όχι, θα το δεις. Θέλω να το πάρω αυτό, ωραία. Αν βρεις το τηλέφωνό τους, πες το μου, εντάξει. Ωραία, ναι, ωραία. Μπριοσάκης, πώς τον είδες γενικά? Καλώς φαίνεται, θα το δούμε, εντάξει, αλλά άμα είσαι τον άλλον θα έχουμε θέμα. Ωραία, κουβάλισέ τον, πάμε μέχρι το σπίτι. Ωραία, ναι. Και θα αναμένω και το μήνυμα αυτό να δω για το νέο αμάξι, αν είναι ευκαιρία. Μπριοσάκη, τι άλλα νέα? Γιατί να σε εμπιστευτώ εσένα? Θα σου πω κάτι. Δεν ξέρω τι μου και εγώ μπορεί να έχουμε και οι δύο κάτι. Δεν πάμε αστυνομικούς. Παιδιά, δεν κατάλαβα Χριστό από τι είπε. Μπριοσάκη, ελπίζω να με προδώσεις. Γιατί να αν και ακούγεσαι ίδιος με το Ριοσάκη. Όχι ότι δεν είσαι. Ναι, έχουμε ίδια χαρακτηριστικά. Αλλά εγώ τι δεν λέει ρε, την ίδια χαρακτηριστικά. Έχω στο μυαλό που λένε. Να πες το. Τραγούδια λες γενικά? Το αγαπημένο μου ξέρεις ποιο είναι? Ποιο? Οι γυναίκες. Έχεις γυναίκα? Σε αυτή την πόλη δεν έχω. Σ' άλλη πόλη είχες? Όχι, αλλά ήμουνα με πολλές. Θα σου βρούμε και μία. Όποια ενδιαφέρεται, παιδιά, ο Σατάμο εδώ είναι. Αυτή εδώ είναι η φτωχική μου βίλα. Αυτό είναι το όμορφο σπίτι σου. Ναι. Εκεί είναι το δωμάτιό μου. Θα πατάς, έχει κωδικό για να μπεις. Λοιπόν, εδώ είναι το κρεβάτι σου. Πες μου το αφημί σου, θα σου δώσω ένα οπλάκι. Αυτόματο. Αυτό. Λοιπόν, έλα λίγο. Όχι μες στο σπίτι, ρε! Πα. Το τζάμι, ρε! Όπως και να έχει, να ξέρεις, εγώ στην πόλη έρχομαι Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή 4 και 10. Μπορώ να πηδήξω εδώ χωρίς να πεθάνω? Τι λένε? Εσύ μπορείς να το κάνεις, αυτό? Αφού μπορεί να έχεις το εξίσφαιρο. Δέσμε, Ριοσάκη, δέσμε, Ριοσάκη! Δεν ξέρω, ήταν κάτι ωραίες κοπέλες εδώ πέρα, έχετε κοπέλες? Κάνε αυτό που έκαναν μπορείς. Έπεσε. Καταφέρει? Όχι, το πάει πολύ λάθος, Σκάσει με τα μούτρα. Είσαι καλά? Μια χαρά. Ωραία, έλα να ανέβουμε πάνω, τρέχα. Πήγατε ρε. Εδώ απ' έξω. Ναι, γιατί σε έκανα τι λένε όμως? Όποιος έχει μεγάλη τσέπη για ένα μοναδικό αυτοκίνητο, αν έχει άντερα, πάρει τηλέφωνο στο 7755 100. Ωραία, παίρνω, κάτσε. Παρακαλώ. Να σε ρωτήσω καταρχήν, τι αμάξι είναι αυτό που. Για αρχή, τσέπη έχεις? Τσέπη, αν έχω, 2 έχω. Λεφτά, άσε τις ηρωνίες, λεφτά έχεις? Αν δεν. Ξέρεις με ποιο μιλάς, μάγκα μου? Είμαι σε ένα νησί και έχω τα αμάξι εδώ πέρα. Αν θες να έρθεις, θα έρθεις με ελικόπτερο. Σε περίπτωση που είναι παγίδα, θα το καταλάβω από χιλιόμετρα μακριά, απλά να ξέρεις. Έγινε. Ο Ριοσάκη ξέρει να πετάει ελικόπτερο, εσύ ξέρεις? Εννοείται. Πιλότε, να το δοκιμάσουμε? Για βγάλε ένα αεροπλάνο, γιατί εδώ. Ελικόπτερο, ρε! Έλα, πιο ψηλά, θα σκοτωθούμε. Τις ρόδες ρε βλάκα. Κλείς τις ρόδες κάτω. Μην φοβάσαι. Το προσγειώνω εδώ.
Στον δρόμο εδώ, πάνω. ρε, Προχώρα, Μπριοσάκη. ρε. Δηλώτε κάτι, μου λέει θα σκοτώ. Περίπτωση που μας παίξουν Να, πια, εγώ θα να, πάω να. κάτω από το νερό. Εσείς σωθείτε όπως σωθείτε, δεν ξέρω, κολυμπήστε Να, και όχι, πηδάω, εδώ πηδάω. Αυτό είναι τα μάξι. Με ποιον μιλάω, με ποιον Τα θα αμάξι, μιλήσω. μην πλησιάζει, μην πλησιάζει στα Καλό μάξι. έντε, άραξε. Το υπτάμενο αμάξι, αυτό πίσω σας. Είναι το ένα και μοναδικό επτάμενο αμάξι που υπάρχει σε όλο τον κόσμο. Ακούστε, Πιλότος, για να ξεκαθαρίσουμε τυφλόρος κάτι. είναι Αν κάνετε κάποιο είδους τρέλα και με σημαδέψετε έστω για πλάκα, θα σας εκτελέσω όλους. Έχω καλά, βάλει εδώ τα πέρα. τσιράκια, σε κοιτάνε με σνάιπερ. Μπλοφάρω, Τα τσιράκια σου. Έχεις Ναι, τσιράκια εσύ. Έχω Το πολλά. τσιράκι μου είσαι για αρχή εσύ, πρώτα απ' όλα. Λοιπόν, κάτσε τους καλά. καθαρίσουμε Λοιπόν, πρώτα. άσε τώρα το ποιος είναι τσιράκι πιανού. Το θέμα είναι εκείνο το αμάξι. Θέλω να το δοκιμάσω λίγο γαντάκι. Ξέχασε. Άκουσα με λίγο καλά. 5 εκατομμύρια και είναι δικό σου. 5, 5. πάρτα. Αυτά ήταν 10. Πάρτα. Σου δώσα Σημαδέψτε πλάκα. παιδιά. Έχεις. Η επόμενη Εντάξει, κίνηση. κάτω τα όπλα, κάτω τα όπλα. Εμείς Σημαδέψτε τους και 18 εσείς όπλα. τσιράκια. Σημαδέψτε τους και 18 εσείς. όπλα έλα, πάρω. σημαδεύουν. Κατεβάστε. σημαδεύουν Θέλω όλα άλλα τα 38 από εκεί τσιράκια. πάνω. Πότε. 38, ναι. Πόσα τσιράκια έχεις, Ωραία. πολλά τσιράκια. 5 εκατομμύρια θέλετε δηλαδή. Ακατέβατα. Άντε, 4,5. Πόσοι έχουν έρθει μέχρι στιγμής. Ο προηγούμενος που ήρθε ήταν dead. Να ξέρεις. Γιατί μου το έπαιζε ιστορία πολύ. Σαν Οπότε εσένα, πρόσχε τι θα κάνεις. Και Φιλαράκι, εσύ και τα τσιράκια σου, έτσι πως λες εγώ τι δεν είμαι έχεις. όποιος και όποιος. Μάγκες μου, δεν είμαι Ποιος? όποιος. Μέχρι το βράδυ, αν δεν με έχεις πάρει τηλέφωνο, θα σε βρω και θα σε σκοτώσω. Πλάι αυτό, κύριε μου. Δεν με ενδιαφέρει, μου Καλώς, πάρα καλώς, θα τα πολλά. Έχει αγοράσω. ναι. τοποθεσία. Εγώ Έχει αυτή τη τη φάτσα στιγμή μας. στην τράπεζα έχω πάρα πολλά λεφτά, οπότε θα τα αγοράσω. Πες το ριοσάκι να προσγειωθεί, πες το ριοσάκι. Πάμε να Τι φύγουμε. ζώα απέναντι, τι ζώα Ξέρω, μεγάλα. κάτσε, κάτσε. Τι Παρακαλώ. είμαστε, Τι? τι είμαστε. Πες, ζώα. Άστον. Κάτσε θα μας σκοτώσει ο Μπριοσάκης. Ρε Μπριοσάκη γάμο το μας κάνεις ρε ζήλε, θα μας νομίζουν για... Πού πάρε βαράνε, τι κάνει. Δεν ξέρω, πάμε να ο Μπριοσάκη οδηγάει. Λοιπόν, ακούστε, με τσάντισαν όσο δεν πάει αυτή. Πήγαν να σε σκοτώσουν, να ξέρεις, οριακά δεν σε σκότωσαν εσένα. Πλέον είναι. Πάμε, παίρνουμε βεστάκια και θα τους διαλύσουμε. Θα πάμε το βράδυ εκεί με σχέδιο και θα τους σκοτώσουμε όλους. Καλησπέρα, τι κάνετε. Λοιπόν, θέλω να αγοράσω 6 αλεξίσφαιρα γυλαίκα. Εκεί στον κύριο. Εδώ πείτε μου για βεσάκια. Για βεστάκια 6 αλεξίσφαιρα, 2 εγώ, Ωραία. 2 κύριος, 2 πιλότος. Εγώ χωρίς δεν έχω όπλο άμα χτέσει για τίποτα. Να σου πω, δεν κλέβουμε αυτό το μάξι. Το βλέπεις βεστέμπορα αυτό, να ξέρεις θα το επιστρέψουν. Έχεις βάλει το νοσοκομείο. Ναι, το έχω βάλει. Καλησπέρα γιατρέ Αλάνη. Βάλε μου μία γάζα και είσαι μάγκας. Θα πάμε, θα με αφήσετε στο βουνό πάνω. Θα πάρω κάλυψη και θα τους παίρνω χέντες. Έναν. Περίμενε. Είναι πάνω από 10 άτομα, άκουσε με και μετά θα πάμε να κλέψουμε το αμάξι. Μισό να το φτιάξω λίγο Απλά να το επειδή μέσα. παίζει να σκάσουν κι άλλοι, τι ρούχα είναι αυτά, ρε Μπριοσάκη. Εγώ και ο Μπριοσάκης θα πάμε. Εσύ πιλότε, φύγε. Με κλειστά τα φώτα για να μην μας καταλάβουν. Τι 4 εκατομμύρια για ένα επτάμενο αμάξι. Εντάξει, είναι επτάμενο αμάξι, όταν είναι το μόνο επτάμενο αμάξι, αλλά και πάλι 4 εκατομμύρια. Θέλουν να μας κλέψουν, τρέχα. Φύγε ρε! Δεν είναι. Θέλετε, παιδιά, τι θέλετε, ξέρεις ποιος είμαι, τι θέλεις. Θες να με κλέψεις, θα το μετανιώνεις επί 10 φορές. Όχι, Έλα, θες να με κλέψεις, φιλαράκι, πες μου. Θες να με κλέψεις, θα το μετανιώνεις επί 10 φορές στο μέλλον όμως. Τι κάνετε, ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Ο δικός σου άρεσε. Τώρα φύγετε και Ριοσάκι, μη βαράς, μη. Τι κάνετε, φιλαράκια μου. Πήγαινε. Έχουμε θέμα αφεντικό. Τι? Φουριασάκι σε φίλε πίσω. Πήγαινε πάρ' τον, άφησε με εδώ. Πήγαινε πάρ' τον και άφησε με εδώ. Πόνι μακριά πολύ. Το έχω όμως. Πιο κοντά. Ψάχνονται. Να νομίζω τους πυροβολάει ελικόπτερο. Τι βλάκες είναι. Όπου είναι πάρα πολύ, δεν ξέρω ποιο να πρωτοφάω. Σαν τις μύγες πάνε. Μπαπ κάτω κι εσύ. Με τύφλωσε με τι. Μπαπ κάτω κι εσύ. Μπαπ κάτω κι εσύ. American Sniper. Αυτό. Μπαπ, τον πέτυχα μία φορά η βέστα αυτός ο μάγκας. Πάμε κολυμπώντας μία. Το καθαρά μπορεί να πάρω το αμάξι. Πετάει τώρα. Τι είναι αυτός ο ήλιος. Αν πατήσω αυτό. Όχι. Αν πατήσω αυτό. Όχι. Αν πατήσω αυτό. Πάρε. Όντως πετάει. Αγγες μου, όντως πετάει.